έχετε το λόγο. Δεν σας ακούμε πάλι. Δεν σας ακούμε. Γιατί πολλά από όσα είχα υπόψη μου να πω σήμερα θα τα αναπτύξω αύριο στην Ολομέλεια με περισσότερη άνεση και περισσότερο χρόνο. Θέλω να κάνω 3 παρατηρήσεις. Η πρώτη αφορά το νομοσχέδιο ως σύνολο. Περιλαμβάνει ετερόκλητες διατάξεις, χωρίς οργανική σύνδεση, χωρίς οργανική σχέση μεταξύ τους. Δεν υπάρχει κεντρική ιδέα, όπως άλλωστε συνηθίζεται στις νομοθετικές πρωτοβουλίες του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Λύνθηκε κέραμη ατάκτως ερημένη. Και βέβαια προωθήθηκε στη Βουλή χωρίς ενδελεχή συμμετοχή των ενδιαφερομένων, των δικαστικών ενώσεων, των δικηγορικών συλλόγων και των άλλων συλλειτουργών της δικαιοσύνης. Βέβαια, οι περισσότερες ρυθμίσεις είναι διευθετήσεις, φωτογραφικές διατάξεις, οι οποίες αντιστοιχούν σε κοινωνικές διαθέσεις ή επιμέρους αιτήματα κατηγοριών επαγγελματικών επιμέρους και κυρίως σε πρόσχερες προτεραιότητες δικαιικού λαϊκισμού βάσει της επικαιρότητας των επίκαιρων γεγονότων που δημοσιοποιούνται και προβάλλονται. Έτσι εξηγείται, εκτός των άλλων, και η έλλειψη εμπιστοσύνης προς τη δικαιοσύνη, που είναι γνωστό, κύριε Υπουργοί, ότι σήμερα βρίσκεται στον ναδύρι, μάλλον στο ζενήθι η έλλειψη δικαιοσύνης, εμπιστοσύνης προς τη δικαιοσύνη από τους πολίτες. Και πώς να μην υπάρχει και πώς να υπάρχει εμπιστοσύνη όταν σε όλες τις υποθέσεις δημοσίου ενδιαφέροντος παρεμβαίνεται αυθαίρετα και προκλητικά με τη σύμπραξη και της ηγεσίας της δικαιοσύνης, την οποία εσείς έχετε βέβαια επιλέξει. Αλλά ούτε και η καθημερινή δικαστηριακή πρακτική βελτιώνεται, τουναντίον θα έλεγα ότι επιδεινώνεται. Ο δικαστικός χάρτης που εισαγάγατε εγχορδές και οργάνης απομακρύνει τον πολίτη από την άμεση πρόσβαση στη δικαιοσύνη, κυρίως τον πολίτη της ελληνικής περιφέρειας. Αυτό σημαίνει ότι η δικαιοσύνη δεν αντιμετωπίζεται. Μην ξεχνάμε ότι η μελέτη για το δικαστικό χάρτη έγινε από την Παγκόσμια Τράπεζα, που σημαίνει ότι τα κριτήρια τα οποία αυτή έθεσε ήταν στενά οικονομικίστικα, να το πω έτσι, και επομένως ένα δημόσιο αγαθό το οποίο θα έπρεπε να αποτελεί την κορονίδα των αγαθών, γιατί αποτελεί, έτσι λέμε, το τελευταίο καταφύγιο του πολίτη, μετατρέπεται σε ένα είδος εμπορεύματος και τα κριτήρια τα οποία τίθενται είναι κριτήρια κυρίως κόστους, ωφέλους, όπως εξάλλου αυτός ο κανόνας εφαρμόζεται σε όλες τις περιπτώσεις σε τέτοιου είδους οικονομικίστικης αντίληψης των πραγμάτων. Μία δεύτερη παρατήρηση αφορά το θέμα της έφεσης, της δυνατότητας να ασκεί έφεση ο εισαγγελέας εφετών σε περιπτώσεις προσωρινής κράτησης ή μάλλον απόρριψης του αιτήματος, απόρριψης της προσωρινής κράτησης. Αυτό δημιουργεί φυσικά προβλήματα. Είναι γνωστό ότι η προσωρινή κράτηση δεν είναι προκαταβολή ποινής. Εσείς έτσι τη θεωρείτε. Η προσωρινή κράτηση πρέπει να πληρεί συγκεκριμένα
κριτήρια. Και πάντως τα ίδια κριτήρια που λαμβάνει υπόψη ο ανακριτής και ο εισαγγελέας για τη μη λήψη αυτού του μέτρου, τα λαμβάνει υπόψη σύμφωνα με την εισηγητική έκθεση και ο εισαγγελέας εφετών. Συνεπώς εδώ πρόκειται για ένα είδος πειθαρχικής κύρωσης εντός εισαγωγικών του προϊσταμένου, του εισαγγελέα εφετών, προς τους υφισταμένους του ανακριτή και εισαγγελέα. Εξάλλου επιβάλλεται κρίση που να μην αφορά μόνο, και γιατί δεν το κάνετε άραγε, διερωτώμεθα, θα το εξηγήσω, που να αφορά όχι μόνο την υπέρμετρη εντός ή εκτός εισαγωγικών επίοικια, αλλά όχι και την υπέρμετρη αυστηρότητα. Γιατί 2 μέτρα και 2 σταθμά? Γιατί βέβαια η αυστηροποίηση των πάντων είναι η πρώτη προτεραιότητά σας. Και βέβαια η αυστηροποίηση δεν βοηθά στην ορθή απονομή της δικαιοσύνης, στην δικαιοδοτική λειτουργία των δικαστικών λειτουργών. Με αυτόν τον τρόπο πιέζονται, να το πω έτσι ήπια, πιέζονται οι δικαστικοί λειτουργοί να επιβάλλουν το μέτρο της προσωρινής κράτησης, γιατί γνωρίζουν ότι το ενδεχόμενο έφεσης εκ μέρους του εισαγγελέα εφετών όταν ασκηθεί θα οδηγήσει στο αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό το οποίο ήδη έκριναν. Θα έπρεπε εξάλλου, το είπαν και άλλοι συνάδελφοι, η πλευρά του κατηγορουμένου να έχει και αυτή τη δυνατότητα, σε περίπτωση που υπάρξει ανάλογη προσφυγή, η μονομερής προσφυγή, δηλαδή η μη παροχή δυνατότητας στην πλευρά του κατηγορουμένου, που δεν μπορεί να συνιστά, που δεν μπορεί να προσφύγει, συνιστά, είναι σαφές, άνηση μεταχείριση. Και μία τρίτη παρατήρηση αφορά το άρθρο 62, είναι το μείζον ζήτημα της κατάργησης της ειδικής παραγραφής των υπουργικών αδικημάτων. Βρίσκεστε στην κυβέρνηση 6 χρόνια. Έχετε απόλυτη ευθύνη για το γεγονός ότι δεν έχει τροποποιηθεί μέχρι σήμερα ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, παρότι το ίδιο το Σύνταγμα τον έχει καταργήσει. Αφήνεται ανοιχτές διόδους για ψεύτικες ερμηνείες και θα έλεγα ότι αντιμετωπίζεται το πρόβλημα εκτός των άλλων και με μικροψυχία, υποκρισία και μικροπολιτική προσέγγιση, διότι εμείς ως ΣΥΡΙΖΑ είχαμε καταθέσει 2 φορές σχετική τροπολογία, την οποία απορρίψατε για να έρθετε να πείτε ότι ξέρετε, εμείς κάναμε ό,τι είναι δυνατόν ώστε να μην υπάρξει αυτή η αποσβεστική προθεσμία και να μην απαλλαγούν λόγω της ειδικής αυτής παραγραφής υπουργικά αδικήματα. Και μην ξεχνάμε ότι έρχονται εντός εισαγωγικών ειδικά δικαστήρια τα οποία θα ασχοληθούν με δικά σας στελέχη, το καλλιεργήσατε το έδαφος, δεν αριθμίσατε το θέμα, επί 6 χρόνια σιωπήσατε και βαρύνεστε απολύτως για οτιδήποτε συμβεί, διότι όπως είπα και πριν, αφήσατε διόδους διαφυγής σε όποιον κατηγορούμενο παραπεμφθεί στο ανώτατο ειδικό δικαστήριο και επομένως έχετε την απόλυτη ευθύνη γι' αυτό. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Παπαϊλιού.